Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Όχι με το χάος. Χάος γενικό. Πώς θα το κάνουμε. Είμαστε το κράτος του χάους. Χάος στην πολιτική, χάος στη δημόσια διοίκηση, χάος στην οικονομία, χάος στο κυκλοφοριακό. Τι πρόβλημα και αυτό με το κυκλοφοριακό, ρε παιδί μου. Το κακό έχει παραγίνει. Εμένα βέβαια μου αρέσει που κάθε τριήμερο εορταστικό η τροχιά βγάζει ένα ελικόπτερο πάνω από τους εθνικούς δρόμους για να μας ενημερώσει για την κίνηση των οχημάτων. Η κίνηση στην Εθνική Οδό Αθηνών-Λαμίας γίνεται άνετα. Άνετα είναι εκεί πάνω παλιό. Άντε τώρα, μη σου πω. Εδώ κάτω γίνεται ο χαμός. Με τους ταξιτζίδες τι γίνεται ρε παιδιά. Ταξιτζίδες αυτοί ρε παιδιά είναι που δεν πιάνονται με τίποτα. Χθες ρε παιδιά, να. Μα την Παναγία, δηλαδή στην ομορφιά μου αν λέω. Τι έγινε μετά, δεν κατάλαβε. Τόσα χαλιά είμαι δηλαδή. Χθες περίμενα παιδιά 1,5 ώρα στο Σύνταγμα για ταξί. Για Παγκράτιο ένας, για Συγκρού άλλος, για τον Καράζο τρίτος απελπίστηκα. Κάποια στιγμή σταματάει μπροστά μου ένα ταξί και πριν προλάβει να με ρωτήσει ο ταξής που πάω μπουκάρω μέσα, του λέω ρε χριστιανέ μου άνθρωπε πάνε μου όπου πας. Και τι μου λέει ρε παιδί ο άνθρωπος, λέει ρε παλικάρι με συγχωρείς, αλλά δεν πάω προς τα εκεί. Φοβερό ρε παιδί. Καλά το κυκλοφοριακό πρόβλημα της Αθήνας δεν έχει προηγούμενο. Και εμείς στο κάτω-κάτω της γραφής το έχουμε συνηθίσει έτσι δεν είναι. Μας έχει γίνει Δευτέρα φύση. Ας δούμε όμως πώς κρίνουν την κατάσταση οι ξένοι που επισκέπτονται την Ελλάδα. As a matter of fact, I said before it's a morning, coming down the Syntagma, it's before the night, it's a die, it's an old Kai by time, my fight time, it's with the Greek for say, here's a mess of apostolic, Pugini, come if only. I said. Που σημαίνει ο μόνος τρόπος να φτάσεις άνετα από την Ομόνια στο Σύνταγμα είναι να πάρεις από πίσω μια διαδήλωση. Ας δούμε όμως τι λέει τώρα και ο άλλος εταίρος μας. J'explique entre le pont de les problèmes de la tête, c'est de toutes millions, la placence et toutes maisons, c'est le cul de la beaucoup bécun alors. Monsieur de les tigres, le supporton, le béton, patin à l'arc, mais sans ma tout tronçon, c'est tous les cires, à les petits, les bons romans, à les salles des bachales. Pirance de tout, rien le plus, hein, tu prends. Je vais les mettre en vie maintenant. Που σημαίνει, έχει υπολογιστεί ότι μέσα σε 3 χρόνια θα υπάρχουν μονάχα στο λεκανοπέδιο της Αττικής 10 εκατομμύρια αυτοκίνητα. Όποιος λοιπόν από εσάς θέλει να περάσει στο απέναντι πεζοδρόμιο, ας το κάνει από τώρα.